Λοιπόν, παιδιά, βρήκαμε το Mythic Drum Gun. Λοιπόν, να το, αυτό το Mythic Drum Gun που είδα. Μου θυμίζει τις παλιές στιγμές του Chapter 4. Α, σκότωσα μια ομάδα, μπράβο Φθάνο, μπράβο. Όπα ρε, τι βρήκες? Κάτσε ρε, τι? Βρήκες? Και βρήκες κι άλλο ρε, τι? Βρήκες κι άλλο. Μπρο, 2 Mythic Drum Gun. Πώς γίνεται αυτό, παιδιά? Παιδιά, γράψτε μου στα σχόλια πόσες πιθανότητες έχουμε. Δείτε. 1, 2 Mythic Drum Gun. Λοιπόν, τώρα πραγματικά δεν θα χάσω. Πραγματικά, το ορκίζομαι. Θα κάνουμε Victory Royale με αυτά τα δύο και θα βρούμε κι άλλα. Άμα ελπίζω. Είναι το αγαπημένο μου όπλο επειδή με αυτό. Να, έτσι πυροβολούσα. Θυμάμαι μια φορά όταν φορούσα ακόμη default και στο chapter 4, season 4. Τότε που το είχα διαρρήξει από την τράπεζα. Να, έτσι πυροβολούσα. Και εξώ δεν βάλω μου τις σφαίρες. Μια ανάμνηση. Γι' αυτό μου άρεσε τόσο. Τότε ήταν. Είναι και ωραίο όπλο σαν. Είναι ωραίο και είναι και πολύ OP. Λοιπόν, τώρα πάμε να πολεμήσουμε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν θα πεθάνω ούτε από τον κανέναν. Άτομο, τι είναι αυτό? Οπα, όχι. Μπρο, το σκότωσα! Ήταν unreal! Σκότωσα unreal παίχτη! Παιδιά, ο Θάνος μου λέει ότι το πήρα απόφαση, όντως. Θανάος FM. Λοιπόν. Εγώ εντωμεταξύ είμαι ακόμη platinum από άτομο. Μου λέει αυτός τώρα, ο Θάνος μου λέει ότι εδώ, να το σκότωσε. Όχι, θα πεθάνω. Πού σου ρε, 8η βγήκαμε. Πού έχει ρε φίλε, βγήκαμε 8η. Έλα ρε φίλε, δεν πειράζει. Τουλάχιστον αυτό το βίντεο να πάει ένα 5 εκατομμύριο likes. Αυτό. Άρα likes, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και καλή χρονιά σε όλους σας!